Χαλκιά, με ιδιαίτερη τιμή σας υποδεχόμαστε και μιας και χρονιάρες ημέρες θα σας ευχηθούμε χρόνια πολλά και να είστε καλά σαν τα ψηλά βουνά, να μας διασκεδάζετε και να μας διδάσκετε προφανώς. Αχ, ο ήλιος βασιλεύει μέσα στα ρεμάτα. Πού πάτε, λέει, πού πάτε, ωραία για χαμηλώσετε. Κυρίες και κύριοι, με αληθινή χαρά συναντούμε έναν στυλοβάτη της ελληνικής, της υπηρώτικης, της ζαγορίσιας μουσικής παράδοσης, τον Γρηγόρη Καψάλη. Γρηγόρη, καλώς σε βρήκαμε στον τόπο σου. Ευχαριστώ πολύ. Με ιδιαίτερη χαρά υποδεχόμαστε σήμερα στα Γιάννενα και στην εκπομπή μας έναν από τους γνησιότερους εκπροσώπους της μουσικής παράδοσης της Θράκης και κατ' επέκταση της Ελλάδας, τον κύριο Χρόνια Ιδονίδη. Κύριε Ιδονίδη, καλώς ήρθατε και στην πόλη μας και στην εκπομπή μας. Καταρχήν να σας καλωσορίσω στο χωριό μου. Εδώ είναι η κεντρική πλατεία του χωριού, υψόμετρο 1100. Εδώ γεννήθηκα, εδώ μεγάλωσα, εδώ έχω αναμνήσεις. Κυρίες και κύριοι, είναι κοντά μας το σημαντικότερο, το μελωδικότερο πουλί, το αηδόνι της Υπήρου, ο κύριος Αλέκος Κιτσάκης. Καλώς ήρθες, Αλέκο. Καλώς ήρθατε, καλία μου. Θέλω να σας δώσω συγχαρητήρια. Γιατί καταρχήν με έναν καφέ που ήπιαμε με κέρδισες. Και το λέω αυτό ευθέως, διότι είδα τη χαρά και τη λαχτάρα που έχεις, την αγάπη που σου πέσει προς τη δημοτική παράδοση. Άσπρο τριανταφύλλο κράτω, μωριά νιωτόπουλα μου. Βλέπω κόμμα τη συγνέφω, βλέπω κομμάτια αντάρα, μωρό παπάδι ημόπουλα. Δε σας αφήνω η κορίτσια μου, δε σας αφήνει οι άντρες σας. Υπάρχουν εδώ δύο κομπανίες που είναι μόνιμοι εδώ στο Μέτσοβο. Είναι η κομπανία του Προκόπη του Μπάου, λοιπόν, που είναι και σήμερα παίζουν και τις περισσότερες φορές παίζουμε μαζί. Είναι και του Σέργιου του Μάσου. Είμαι 74 χρονών σχεδόν. Έχω από 15 χρονών με αυτό το βίλα και τραγουδάω. Ο κύριος Θανάσης Χριστόπουλος καταρχήν. Από την οικογένεια των Χριστοπουλαίων. Κύριε Σάτρα, αγαπητέ φίλε Σάβα, καλώς ήρθες στα Γιάννενα στην πατρίδα σου και καλώς σε βρίσκουμε στην εκπομπή μας μετά από 7 ή 8 χρόνια, αν θυμάμαι καλά. Ευχαριστώ και εγώ με τη σειρά μου
είμαι στην ιδιαίτερη πατρίδα, στα Γιάννενα, στον ομφαλό της επερωτικής παραδόσεως και ιδιαίτερα στο χωριό μου, στην Καρίτσα. Φορετό λέρωσε το λέρωσε, άιντε ορνεγό κρασί δεν έπινα ορακί για να μεθεί σοπομορακί για να μεθεί. Με πολύ χαρά σήμερα ξανασυναντώ δημόσια, έστω έτσι, τον Αλέξανδρο Αρκαδόπουλο, έχοντας παρακολουθήσει την πολύ όμορφη αυτή συναυλία. Εκφραστής αυτών, ερμηνευτής αυτών, είναι ένας πολύ ωραίος Έλληνας, ο Παναγιώτης ο Λάλεζας. Παναγιώτη, σε καλωσορίζουμε στην Ήπειρο, σε καλωσορίζουμε στα Γιάννενα. Ευχαριστώ πολύ, καλώς σας βρήκα. Τα Γιάννενα για μένα είναι μια μεγάλη αγάπη από το παρελθόν. Ωραία συναχτή, να σας πω, άγνωσο καιρό. Και την μουσική συντροφιά ενός εκλεκτού δωδεκανήσιου λιράρι του κυρίου Μιχάλη Ζωγραφίδη. Διοσύνη κούπα η μονεβασιά του φίλου του Ηλία του Μπέη του Πασά. Δύο-τρία στοιχεία το τι είναι αυτό. Very old music, I think 2000 years. Και ο δάσκαλος μας αναφέρει ότι η μουσική είναι πολύ παλιά και είναι τουλάχιστον 2.000 ετών. Ντρούπαντ είναι το είδος, είναι το πρώτο μουσικό είδος της κλασικής μουσικής, που σημαίνει η ντρούπαντ εκφράζεται και υποστηρίζεται από φωνή και ένα αρχαίο όργανο που λέγεται ρουντραβίνα. Ο Ουντάι μπορεί να μας εξηγήσει μετά. Γεγέντεμ σαράβι και οργανάρια με ζέση μπενόλαγεμ κανάρια με ζέση μπενόλαγεμ. Αγαπητοί μας φίλοι, με ιδιαίτερη χαρά υποδεχόμαστε στην εκπομπή μας έναν από τους σημαντικότερους μουσικούς, ένας από τους σημαντικότερους λαουτιέριδες της χώρας μας, τον κύριο Χρήστο Ζώτο. Αγαπητέ Χρήστο, καλώς ήρθες και καλώς σε συναντούμε και στα Γιάννενα. Ευχαριστώ, Λία, ευχαριστώ που με καλέσατε στην εκπομπή σας. Ευχαριστώ πολύ. Βασιλάκο μαρμάρ
Ο Γιώργος, από τους κυριότερους εκφραστές της μουσικής παράδοσης των Πραμάτων και της ευρύτερης περιοχής, ένας δάσκαλος και των παραδοσιακών, αφού διδάσκει για χρόνια. Ευχαριστώ πολύ για τα καλά σας λόγια, κύριε Καρτσονίκα. Θέλω να συγχαρώ την εκπομπή σας, είναι πάρα πολύ σημαντική. Είναι ένα έργο που κάνετε με αυτή την εκπομπή. Μπορεί να γνατεύα παιδιά την πράγματα. Η πορεία σας δείχνει ότι είναι πάνω στα παλιά τα πατήματα, με διάρθρωση, με δομή και προπαντός με σεβασμό. Ηλία, να πούμε κι εμείς ένα μεγάλο ευχαριστώ για την πρόσκληση που είχαμε για να έρθουμε η τετράδα στην εκπομπή σου, που πάντοτε τη βλέπουμε και όπως μας τιμάσαι εσύ, θέλουμε να σε τιμήσουμε κι εμείς σήμερα, γιατί και από τα πρώτα βήματα που ξεκινήσαμε είσαι δίπλα μας και με συμβουλές και βλέπεις την πορεία μας και σε ευχαριστούμε γι' αυτό. Σαν το ξύλο στο μαλλί, ποια να πάρω, ποια να αφήσω, μαύρο μάτραη σαν θύ, ποια να πάρω, ποια να αφήσω, πες το Μίτσο μου και εσύ. Είναι μικρό το μαύρο, μικρό κι ανήλικο, μικρό κι ανήλικο. Ήταν ωραίο κλαρίνο στις ψηλές νότες. Ο Βεΐζες ήταν το βραχνό κλαρίνο, δεν είχε και αυτό στέρι. Και ο Γκαντρής ήταν το γλυκό κλαρίνο. Από εκεί και πέρα υπήρχαν λαβούτα. Ξεχάσαμε να πούμε, συγγνώμη, να συμπληρώσω κάτι. Ήταν 4 αδέρφια νομίζω. Ήταν ο Κερίμης, ο Γκαντρής, ο Ασμπής και ο Αμέτης. Εσύ μου έκαψες φωτιά, λάτια μες στην καρδιά. Το πολυφωνικό τραγούδι είναι λίγο παλιότερο από τη βυζαντινή μουσική.
Σε αυτό στηρίχτηκε η βυζαντινή μουσική. Επήρε το ισοκράτημα, αυτό που έχει και το πολυφωνικό τραγούδι, επήρε το μέλος, δεν μπορούσε όμως να βάλει το γύρισμα ή το κλώσιμο. Το γύρισμα είναι σε δεύτερη φωνή. Είναι οι Χαλιγιαναίοι, έτσι δεν είναι, Νίκο? Θα μας μιλήσεις λίγο για την οικογένεια και την προσφορά της στον τόπο. Πώς ξεκινήσαμε. Τα όργανα τα δικά μας ήταν 4 όργανα. Το λαό του, το βιολί, το δέρ και το κλαρίνο. Και αυτός με το βιολί ή με το λαό του τραγουδούσε ο ίδιος. Δεν ήταν τραγουδιστές, δεν υπήρχαν τραγουδιστές τότε. Με χαρά λοιπόν υποδεχόμαστε τον κύριο Λάκη Χαλκιά. Κύριε Χαλκιά, αγαπητέ Λάκη, καλώς ήρθες στην πατρίδα σου καταρχήν. Να είστε καλά, Ηλία μου. Χαίρομαι ειλικρινά για την πρόσκλησή σου να μιλήσουμε για το πιο αγαπημένο κομμάτι του λαού μας, την παραδοσιακή μουσική. Συναντήσουμε έναν σημαντικό ζαγορίσιο μουσικό και θα συναντήσουμε τον κύριο Λευτέρη Σαρέα. Με πολύ χαρά λοιπόν, Χρήστο, σε καλωσορίζουμε στα Γιάννενα, μια δεύτερη πατρίδα σου, ίσως. Και έτσι κι αλλιώς οι καταβολές είναι, από την Πίνδο. Ωρε ψηλό μου κι Παρίσι, ψηλό μου κι Παρίσι, κι αμάνο χαμά. Άιντε ψηλό μου κι Παρίσι. Δυο πραγματικοί ογκόληθοι, δυο σημαντικές κολόνες του οικοδομήματος που ονομάζουμε μουσική παράδοση των Ελλήνων, είναι δίπλα μας και είναι κοντά σας. Δεν θα πω παραπάνω λόγια, παρά μόνο ότι είναι ο Πετρολούκα Χαλκιάς και ο Γρηγόρη Καψάλης, ή ο Γρηγόρης ο Καψάλης και ο Πετρολούκας Χαλκιάς. Νομίζω τα λόγια είναι περιττά, γιατί η συγκίνηση, αν θέλετε, που σίγουρα μας διαπερνά και εμάς αυτή τη στιγμή, είμαστε σίγουροι ότι είναι το ίδιο βιωμένοι και σε εσάς. Αν προσθέσουμε δε έναν από τους καλύτερους ερμηνευτές των καιρών μας, τον Αντώνη τον Κυρίτσι, εμπλουτίζεται ακόμη περισσότερο η συντροφιά μας. Θα γλεντήσετε. Πιείτε, φάτε, γλεντάτε. Τίποτα δεν είναι σήμερα στη ζωή. Σήμερα είναι το γλέντι. Αυτό που εμείς τη χαρά τη δίνουμε σε εσάς τη σημερινή ημέρα. Ημέρα γιορτής μεγάλης, Χριστός Ανέστη σε όλους. Ευχαριστώ. Και ευχαριστώ πάρα πολύ και το Λία, το φίλο μου που μας κάλεσε σήμερα εδώ για να σας διασκεδάσουμε. Καλώς ήρθατε. Καλό Πάσχα και ευχόμαστε σε όλον τον κόσμο υγεία και ευτυχία να υπάρχει, να είμαστε όλοι καλά. Τώρα από εδώ και πέρα τα γλέντια είμαστε και λίγο σε άσχημη κατάσταση, αλλά τα γλέντια πάντα οι υπηρώτες τα είχαμε. Αντώνη Κυρίτσι, μεγάλη χαρά που σε βρίσκομαι και σήμερα στα Γιάννενα. Είμαι και εγώ πολύ χαρούμενος που συμμετέχω σε αυτή την εκπομπή. Εύχομαι σε όλο τον κόσμο χρόνια πολλά, Χριστός Ανέστη.
ακόμη δε και στον απόδημο ελληνισμό, να είναι πάντα καλά εκεί που είναι. Να κουβεντιάζουν τα